Ξεκινήσαμε τη σεζόν λέγοντας ότι η ανασκόπηση υπάρχει για να σας λέει σκληρές αλήθειες. Λοιπόν, αυτή τη φορά την πατήσαμε. Πήγαν όλα στραβά. Νικήσαμε. Με το που απειλήσαμε ότι θα κάνουμε επεισόδιο ανασκόπηση για το θέμα, και υποχώρησαν. Με σαφείς αιχμές για την εκπομπή μας. Ακούστε τώρα μήνυμα που έβγαλε η εταιρεία προς τους εργαζόμενους. Ακούσαμε, λέει, όλες και όλους τα σωματεία εργαζομένων και τα αιτήματά τους. Καλά. Το διάλογο των πολιτικών κομμάτων. Εντάξει, ναι. Τους ανθρώπους στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και τις επικοινωνίες τους μαζί μας. Αυτό το ακούσατε με τον πινελίκι που έπεσε, σίγουρα το άκουσαν. Τους δημοσιογράφους. Όπα. Γράψε και τη διεύθυνσή μου, ρε φίλε. Πες, φοβήθηκα την ανασκόπηση, Κωνσταντίνε, λυπήσουμε. Και κυρίως, λέει, στο τέλος, τους εργαζομένους μας που γνωρίζουν τον τρόπο δουλειάς μας και την καθημερινότητά μας. Αυτό μάλιστα. Για να είμαστε ειλικρινείς, για να ακούσει τους εργαζομένους, χρειαζόταν ένα συνδυασμό. Καθολική κατακραυγή στα social media και μαζί ένα δυναμικό συνδικαλιστικό κίνημα εργαζομένων με την αυτοπεποίθηση ότι μπροστά στην εσχροκέρδεια της επιχείρησης είχε τον κόσμο με το μέρος του. Με λίγα λόγια, η εταιρεία ανακοίνωσε ότι 2.016 εργαζόμενοι της eFood που εργάζονταν με τρίμηνες συμβάσεις θα προσληφθούν με συμβάσεις αορίστου χρόνου. Πάμε τώρα να δούμε τα πράγματα με τη σειρά. 115 διανομής σύμφωνα με την εταιρεία έλαβαν στο κινητό τους ενημέρωση από την eFood που τους ζητούσε να συνεχίσουν τη συνεργασία τους ως freelancers. Διαφορετικά η σύμβασή τους δεν θα ανανεωνόταν. Το μήνυμα που έφτασε στους διανομείς μέσα από την εφαρμογή Roadrunner, μια εφαρμογή μέσω της οποίας διασυνδέονται οι διανομείς με την eFood και τις παραγγελίες, ανέφερε τα εξής. Αγαπητέ Rider, στο πλαίσιο της αύξησης της παραγωγικότητας του στόλου και της ευρύτερης στρατηγικής της εταιρείας, θα θέλαμε να σου προτείνουμε να συμμετάσχεις και εσύ στο σχήμα συνεργασίας freelancing. Αμέ, ναι. Θέλουμε να συνεχίσουμε τη συνεργασία μας, αλλά με βάση τα παραπάνω και το μπάτσου, το οποίο προκύπτει από διάφορες αιτίες, εκτιμούμε ότι θα ήταν καλύτερο να συνεχίσεις να εργάζεσαι ως freelancer. Σε διαφορετική περίπτωση, θα θέλαμε, λέει η εταιρεία, να σε ενημερώσουμε ότι δεν υπάρχει δυνατότητα ανανέωσης της υπάρχουσας σύμβασης. Δηλαδή ήταν ένας τύπος, ένας human resources administrator, manager, personal relationship, director of United Nations, HRSVGC, μαζί με το επιτελείο του και σκέφτηκε ότι είναι πολύ καλή ιδέα να στείλει αυτό το τελεσίγραφο σε μήνυμα. Κοιτάξτε, το καταλαβαίνω, όλοι έχουμε στείλει μηνύματα για τα οποία μετανιώσαμε μετά. Εντάξει, αυτό συνήθως συνοδεύεται από πολλά ποτά και ορθογραφικά λάθη. Αλλά εκεί ήταν όλοι μανατζαρέοι μαζί και σου λέει: στείλ το γαμίδι, τι θα μας κάνουνε. Ένα πρόβλημα με αυτό ήταν ότι ένα τέτοιο μήνυμα κυκλοφορεί κάπως εύκολα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ένα δεύτερο πρόβλημα ήταν ότι η eFood μέσα στην καραντίνα είχε συσσωρεύσει αστρονομικά καθαρά κέρδη. Το 2017 4,8 εκατομμύρια. 2018 10,31 εκατομμύρια. 2019 23,7 εκατομμύρια. Και 2020 31,6 εκατομμύρια ευρώ. Αφού γενικά πολλοί κόσμος παραγγέλει μέσω eFood, ήδη πολλοί κόσμος καταλάβαινε ότι κολυμπάς στο χρήμα και ότι στέλνοντας αυτό το τελεσίγραφο είσαι απλώς άπλιστος και πας να βγάλεις υπερκέρδη ξύνοντας τον πάτο του βαρελιού, κλέβοντας το ψωμί φτωχών ανθρώπων. Είναι σαν το καθήκη που έχει την Amazon, που έχει 200 δις περιουσία και δεν αφήνουν τους υπαλλήλους να πάνε να κατουρίσουν για να μην χάνουν χρόνο στη δουλειά. Η υποβάθμιση της αξιολόγησης της εφαρμογής, οι μαζικές διαγραφές από την πλατφόρμα, είχαν ως αποτέλεσμα μια πρώτη ανακοίνωση της εταιρείας που παρενέβη για να πει ότι της ξέφυγε. Θα θέλαμε, είπε, να διευκρινίσουμε προς τους διανομείς συνεργάτες και χρήστες του eFood πως η λανθασμένη διατύπωση της πρόσφατης επικοινωνίας που έγινε προς τους 115 διανομείς, των οποίων η σύμβαση λήγει στις 30 Σεπτεμβρίου του 2021, δεν εκφράζει τη φιλοσοφία και την κουλτούρα της εταιρείας και σε καμία περίπτωση δεν ήταν εκβιαστική. Καταρχάς, αυτό με τη φιλοσοφία της εταιρείας. Αυτό μου φαίνεται πάντα υπερβολικό. Δηλαδή, ποια είναι η φιλοσοφία της εταιρείας, ο λογικός θετικισμός του κύκλου της Βιέννης, άσε τώρα την κουλτούρα. Και όταν λέει ότι δεν ήταν εκβιαστική, τι εννοεί? Γιατί γενικά όταν λες δεν υπάρχει δυνατότητα ανανέωσης της υπάρχουσας σύμβασης, αυτό μου ακούγεται κάπως εκβιαστικό. Είναι λιγότερο από το υπογράψτε γάμο την πανακόλα μη σας γα... ή το πρωτασπάω δάχτυλα, μετά λιώνω κρανία, μετά ρίχνω καφέ στο λάπτοπ. Δεν είναι τόσο εκβιαστικό, αλλά είναι. Όταν γενικά ο Α λέει να κάνεις το Χ, αλλιώς θα σου κάνω το Ψ και δεν θα σου αρέσει το Ψ, αυτό λέγεται εκβιασμός. Και συνεχίζει μετά η εταιρεία και λέει ουδεμία πρόθεση είχε να δημιουργήσει κλίμα ανασφάλειας στους διανομείς. Ρε παιδιά, τώρα δεν λέγατε ότι δεν θα ανανεώσετε τις συμβάσεις. Αντιθέτως, λέει, ήθελε να προσφέρεις όσους το επιθυμούν σε όσους το επιθυμούν
και λύγει η σύμβασή τους, ένα νέο τρόπο συνεργασίας με την εταιρεία που θα λειτουργήσει θετικά και προς τις δύο πλευρές. Φίλε, λανθασμένη διατύπωση είναι να πεις από ανέκαθεν. Εδώ που τα λέμε, πότε μπορείς να πεις ότι πρόκειται για ασφαλμένη διατύπωση? Να, για παράδειγμα, συμβαίνει μια γυναικοκτονία και σου λες, όλοι οι άνθρωποι είναι, γιατί να τύπουμε γυναικοκτονία? Τώρα που το καλοσκέφτομαι, ούτε αυτό είναι ασφαλμένη διατύπωση. Πάλι το μαλάκα κάνεις. Γενικά, για να πούμε κι εμείς κάτι που να έχει σχέση με φιλοσοφία και κουλτούρα. Όπως έλεγε ο Σίγμουντ Φρόιντ, όταν κάποιος λέει μια χοντράδα, κατά βάθος ήθελε να πει αυτό που είπε. Είναι κάπως σαν το γνωστό σύνθημα. Όταν λες Μητσοτάκη γαμιέσαι, είναι λίγο δύσκολο να εννοείς ότι θα τον ψηφίσεις στις επόμενες εκλογές. Συνήθως εννοείς ότι δεν θα ψηφίσεις Μητσοτάκη. Το απλοποιώ λίγο γιατί παρακολουθούν και δεξί την ανασκόπηση. Η αναφορά στον Πρωθυπουργό εδώ πέρα είναι χρήσιμη και σκόπιμη, γιατί προφανώς όταν έχεις Υπουργό Εργασίας τον Κωστή το Χατζηδάκη, προκύπτει τέτοιο ζήτημα, ξέρεις ότι για τη μαλακία που έχει παιχτεί φταίει και η κυβέρνηση. Επειδή ήταν λίγο θολό το αν οι διανομής μπορούν να είναι και με συμβάσεις ορισμένου χρόνου και αυτοαπασχολούμενοι, ο αγαπημένος μας Σούπερμαν του ξεπουλήματος της Ολυμπιακής, του φυσικού περιβάλλοντος και όσων εργασιακών δικαιωμάτων είχαν απομείνει, ανέλαβε δράσεις. Στο άρθρο 69 του νόμου που οι αθεόφοβοι ονόμασαν Προστασία της Εργασίας, ουσιαστικά προβλέπεται ότι οι riders αυτοί μπορούν να είναι freelancers. Τι σημαίνει όμως freelancer? Αντιγράφουμε από την απάντηση της eFood. Στο μοντέλο ανεξάρτητης συνεργασίας, freelancer, οι συνεργάτες διανομής απολαμβάνουν ανταγωνιστικές αποδοχές. Αμοιβή ανά παραγγελία, πρόσθετη αμοιβή ανάλογα με τις χιλιομετρικές αποστάσεις, παροχή επαγγελματικού εξοπλισμού, προσωπικό προγραμματισμό στις ώρες και ημέρες εργασίας, απόλυτο έλεγχο των αποδοχών τους και εκπαίδευση. Κάτσε, περίμενε. Να το πάμε από το τέλος, εκεί που λέει για απόλυτο έλεγχο των αποδοχών. Μπορεί για παράδειγμα να τις διπλασιάσει κανείς? Όχι, αν είναι απόλυτος αυτός ο έλεγχος, μπορεί να τις τριπλασιάσει. Να συνεχίσω λίγο το ίδιο πείραμα. Αναρωτιέμαι αν μπορεί για παράδειγμα να τις πενταπλασιάσει. Όχι. Ίσως είναι ασφαλμένη διατύπωση. Γιατί όλα αυτά ακούγονται πολύ ωραία μέχρι να καταλάβεις ότι λείπουν μερικά εργασιακά δικαιωματάκια που πώς να το κάνουμε είναι κάπως βασικά. Ας πούμε ασφάλιση, 13ος, 14ος μισθός και άλλα. Δηλαδή, μην κοιτάτε τώρα το Χατζηδάκι που του λες έχω ένσημα και σε ρωτάει τι είναι αυτό που πονάει αν πήγε σε γιατρό. Ο Χατζηδάκης το ξέρει το θέμα, γιατί είχε φωτογραφηθεί με αυτούς που του φέρναν τους καφέδες. Όχι με εκπροσώπους του συνδικάτου, γιατί αυτοί τώρα μπορεί να του κάνανε παράπονα και ο άνθρωπος δεν έχει την όρεξή τους. Όσο για την αμοιβή με βάση τις αποστάσεις και τον προσωπικό προγραμματισμό στις ώρες, θα το συζητήσουμε αναλυτικά σε σχέση με την αντίστοιχη εμπειρία από τους κολοσσούς του εξωτερικού. Με λίγα λόγια, λέγεται ουμπεροποίηση της εργασίας αυτό το μοντέλο. Είναι βασικός μοχλός εκμετάλλευσης. Το να θεωρείται ότι ο εργαζόμενος εργάζεται μπορεί να τα κάνει χιλιόμετρα. Απλώς μετακυλείς έτσι το κόστος του νεκρού χρόνου στην εργασία. Αυτό σημαίνει. Θα επανέλθουμε όμως αυτό αναλυτικότερα παρακάτω. Το καλύτερο όμως είναι ο προσωπικός προγραμματισμός. Αυτό έλεγε η κυβέρνηση και στα εργασιακά. Είναι όλα θέμα καταμερισμού του προσωπικού χρόνου και διαπραγματεύσεων εργοδότη και εργαζόμενου. Ή συνεργάτη στην προκειμένη περίπτωση. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Δηλαδή, ρωτάς τον άλλο, τι δουλειά κάνεις ρε φίλε? Σου λέει είμαι freelancer, rider. Έχει την ελευθερία του ρε φίλε, είναι κύριος του εαυτού του. Έχει προσωπικό προγραμματισμό του χρόνου του. Δεν δεσμεύεται τώρα από 8 ώρα και συμβάσεις. Δουλεύει 3 ώρες με την eFood, 1-2 ώρακι με τη Volt. Αμαλάχη, κάνει το παπί ταξί και παίρνει και ένα μπελάτι για την Uber. Τα απογεύματα μεταφέρει μαθητές μια σχολή κουνφού στον κήπο του Σταύρος Νιάρχος. Αυτά. Δουλεύει γενικά όσες ώρες θέλει. Όποτε θέλει, αμαλάχη, το κλείνει το μαγαζί και φεύγει μια εβδομάδα Μύκονο, Γαλλικές Άλπες. Δηλαδή, για παράδειγμα, το πρωί θέλει πάντα να κάνει μια ώρα γυμναστική και θα πάει να δουλέψει μόνο μετά τη γιόγκα. Γιατί έχει αποδειχτεί αυτό ότι οι οδηγοί βρίζουν πολύ λιγότερο το Χριστό και την Παναγία στο δρόμο όταν έχουν κάνει 2 ώρες γιόγκα πριν να ξεκινήσουν το μεροκάματό τους μες στη βροχή και τα χιόνια. Το μόνο πρόβλημα σε όλο αυτό είναι ότι ο ράιντερ πριν την κάνει για Μύκονο πρέπει να πληρώσει νίκη, λογαριασμούς, κάνα 2-3 μούλικα, να γαμοφάει ρε απατεώνες. Δηλαδή αν είχε όντως τόση ελευθερία. Άλλο νταλκά δεν είχε ο ράιντερ από το να τριγυρνάει την Αθήνα με το μηχανάκι να μεταφέρει παραγγελίες για 3.60. Και να βλέπει και τα ξυνισμένα μούτρα του πελάτη που είδε το μήνυμα παραγγελία σα διάθεση 45 λεπτά και ήρθε σε μια ώρα ή δεν είχε πίτσα μανανά ή πινιάτα. Γιατί πώς να το κάνουμε? Όταν ο άλλος θέλει μια δουλειά για να επιβιώσει, είναι κάπως δύσκολο να θεωρείται συνεργάτης μιας εταιρείας που έβγαλε μια 30 εκατομμύρια καθαρά κέρδη το 2020.
Αυτή η σχέση εργασίας ενδιαφέρει όχι μόνο διότι αποτελεί μια διεθνή τάση, αλλά και διότι αυτό είναι το μοντέλο που ακολουθείται από την Volt αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Να ακούσουμε τι δήλωσε ένας εργαζόμενος της Volt στο The Press Project. Να πούμε ότι εσείς δουλεύετε ούτως ή άλλως με αυτό το καθεστώς του freelancing. Ναι, ναι, εννοείται, έτσι ξεκίνησε η εταιρεία από την αρχή με το καθεστώς του freelancer. Ένα καθεστώς καταδικαστέο αναφυσβήτητα. Απαλλάσσει τους εργοδότες από όλα τα δικαιώματα, δώρο Πάσχα, δώρο Χριστουγέννων, ασφάλεια, υπερορία, υπερεργασία, τους απαλλάσσει από όλες αυτές τις υποχρεώσεις που έχουν απέναντι στον εργαζόμενο. Οι εργαζόμενοι πληρώνονται με την παραγγελία. Γνωστό είναι το καθεστώς. Αν δεν έχει δουλειά, βολοδέρνει στον δρόμο χωρίς να γυρνά σπίτι με το μεροκάματο. Γνωστό είναι το εργασιακό αυτό καθεστώς. Αυτό είναι ο νέος εργασιακός μεσαίωνας. Επίσης υπάρχει η τάση σε άλλα καταστήματα να κλείνουν το τμήμα της διανομής προκειμένου οι εργαζόμενοι που απολύονται να προσλαμβάνονται στη συνέχεια από αυτές τις πλατφόρμες με το γνωστό σχήμα της υποτιθέμενης αυτοαπασχόλησης. Και μόνο με την Ομοσπονδία που επικοινώνησαν και παραδέχτηκαν σε αυτούς ότι θα κλείσει η διανομή προκειμένου όλοι να περάσει το e-food. Άρα είναι ένα ακόμη πρόβλημα του κλάδου ότι πλέον με την e-food επηρεάζεται και ο υπόλοιπος κλάδος και υπάρχουν απολύσεις. Και δεν υπάρχει, μάλιστα σε εμάς δεν υπάρχει καν ενημέρωση. Αυτή τη στιγμή είμαστε στον αέρα περίπου 20 διανομής από τα δύο καταστήματα. Όπως κατήγγειλαν τα σωματεία των διανομέων, ένας μεγάλος αριθμός από αυτούς που υπογράφουν συμβάσεις με εταιρείες όπως η Volt και η eFood είναι ενοικιαζόμενοι από εταιρείες όπως η Manpower. Αυτές οι εταιρείες που συνεργάζονται και με κολοσσούς όπως ο ΟΤΕ, προσλαμβάνουν τον εργαζόμενο και στη συνέχεια τον στέλνουν στον έμεσο εργοδότη του, δηλαδή την ψηφιακή πλατφόρμα, κρατώντας ένα μέρος του μισθού του. Η Manpower μάλιστα έβγαλε και ανακοίνωση, απαντώντας στις καταγγελίες των διανομέων που λένε τώρα για δουλεμπόριο και σκλαβοπάζαρα. Στην ανακοίνωσή της παραδέχεται τα πάντα, λέγοντας απλώς ότι δεν κάνει τίποτε παράνομο. Αυτό είναι πάντα πολύ θετικό. Δηλαδή, βάζει το Χατζηδάκι να σου γράψει ένα νόμο παρέα με τα αφεντικά που λέει: μπορώ να μαστιγώνω 5 σκλαβάκια το μήνα, αν έχω συμπληρώσει τα απαραίτητα έγγραφα και όταν το κάνω και με κατηγορήσουν δημόσια, λέω ότι εγώ απλά τηρώ απαρέγκλητα τον νόμο. Ναι, για γαλερίτσα συμπληρώνετε εδώ. Μαύρη εργασία, αφήνετε το παιδάκι σας εδώ πέρα με μια υπεύθυνη δήλωση. Είμαστε λίγο τυπικοί με τα γραφειοκρατικά. Διαβάζουμε λοιπόν από την ανακοίνωση. Στο πλαίσιο της συγκεκριμένης συνεργασίας, η Manpower Group παρέχει τις υπηρεσίες της εφαρμόζοντας πλήρως την νομοθεσία που διέπει τη λειτουργία των εταιριών προσωρινής απασχόλησης. Σκοπός της συνεργασίας είναι η κάλυψη προσωρινών αναγκών του συνεργάτη της μόνο για ορισμένο χρόνο, βέβαια. Ο χρόνος προσωρινής απασχόλησης, όπως συμβαίνει με όλους μας τους συνεργάτες, δεν μπορεί να ξεπερνά τους 36 μήνες, σύμφωνα με την νομοθεσία η οποία τηρείται απαρέγκλητα. Ο ορισμός του τόπου, του χρόνου και του τρόπου παροχής της εργασίας, παραδείγματος χάρη διάρκεια της σύμβασης, ασκείται μόνο από τον έμεσο εργοδότη και όχι από την Manpower Group. Δηλαδή, εμείς απλά γεμίζουμε τη γαλέρα, τα βρυσίδια να τα ρίχνετε σε αυτούς με το μαστίγιο. Με βάση τα παραπάνω γεγονότα, χαρακτηρισμοί που διατυπώθηκαν δημοσίως, λέει, τις τελευταίες μέρες, πόρο απέχουν από την πραγματικότητα και την προσήλωση της Manpower Group στην ελληνική και ευρωπαϊκή νομοθεσία. Λοιπόν, κάθε φορά που κάποιος λέει πόρο απέχουν, σκέφτομαι το νησί, τον πόρο. Και χάνω τελείως τον ηρμό μου σε σχέση με ό,τι συζητούσαμε. Δηλαδή, για να καταλάβετε, την ώρα που το κάναμε αυτό, μπήκα στο TripAdvisor και έψαχνα αξιοθέατα στον πόρο. Και τι ανακάλυψα. Ένα από τα καλύτερα αξιοθέατα είναι το λιμανάκι της αγάπης. Αλλά επειδή τις φωτογραφίες τις βγάζουν οι χρήστες, σου λέει να πας στο λιμανάκι της αγάπης και δείχνει αυτό. Δηλαδή, λίγο η χωριάτικη, λίγο η τρίχα, λίγο η ποδάρα, ούτε εγώ έχω ταλέντο στη φωτογραφία, αλλά ρε φίλε, με αυτό δεν ξαναπάς ποτέ διακοπές. Κοιτάς λίγο την πλατεία Ομονίας και λες μια χαρά είμαι. Ομόνια. Θα πάρω και τσίχλες από το περίπτερο και θα ράξω στα τσιμέντα, άρχοντας. Και άμα πιάσει και το Χριστούγεννο και σχολίζει ο Δήμαρχος, δεν με κουνάει κανένας. Τέλος πάντων, αυτά παθαίνω όταν λέει κάποιος πόρο απέχει. Μην τα πολυλογώ και βγούμε εκτός θέματος. Η Manpower Group παρακολουθεί στενά τις εξελίξεις στην αγορά εργασίας και συνιστά αποδεδειγμένα ένα αξιόπιστο στρατηγικό εταίρο. Πλάκα πλάκα χάσαν περίπου 2.000 συμβάσεις αυτή με την ανακατοσούρα. Δηλαδή βγαίνει ο άλλος με το παπί κορνάρι και χάνει ο επιχειρηματίας 2.000 συμβάσεις. Όχι ρε φίλε, δεν είναι περιβάλλον αυτό για εμάς τους επιχειρηματίες. Οι εργαζόμενοι από τη δική τους πλευρά παρενέβησαν για να εξηγήσουν λίγο το κόστος της εργασίας τους που βαρύνει τους ίδιους. Ποιο είναι αυτό το κόστος?
Ένα τυπικό μηχανάκι έχει κόστος βενζίνης και σέρβις περίπου 0,10 λεπτά ανά χιλιόμετρο. Αυτό χωρίς να συνυπολογιστεί η ασφάλεια, τα τέλη και η απαξία του οχήματος. Ειδικά σε ό,τι έχει να κάνει με το τελευταίο, πρέπει, λένε, να γνωρίζετε ότι ένα όχημα μπορεί να πραγματοποιήσει έστω έως και 1000 χιλιόμετρα την εβδομάδα. Με το μέσο όρο όλων όσοι κινούνται με προσοχή και δεν τρέχουν, να είναι γύρω στα 700 χιλιόμετρα, εφόσον επιθυμούν να επιστρέψουν ζωντανοί στα σπίτια τους και στις οικογένειές τους. Στα παραπάνω εξηγούν στην ανακοίνωσή τους, προστίθεται και ο χρόνος απόσβασης για τις χούφτες στο μηχανάκι, περίπου 50 ευρώ, ώστε να μην παγώνουν τα χέρια στο τιμόνι και να μην ανοίγουν πληγές, που είναι ένα συχνό φαινόμενο για τους ανθρώπους που εργάζονται με μηχανάκι το χειμώνα. Συνεχίζει η επιστολή, μιλάει για γάντια, αδιάβροχα, τσαντάκια χρημάτων, γενικά για πράγματα που πρέπει να ψωνίσουν για να δουλέψουν. Το πρόβλημα είναι ότι για να συνεννοηθείς με το Μητσοτάκη, δεν του λες τι χρειάζεται για να δουλέψεις. Το θέμα είναι να καταλάβει τι θα πει να δουλέψεις. Η επιστολή στο Μητσοτάκη δηλαδή πρέπει να ξεκινάει έτσι. Κυριάκο, άσε λίγο τον καφέ, να σου μιλήσω. Κυριάκο, υπάρχουν άνθρωποι που δουλεύουν. Δηλαδή κάνουν κάτι που μπορεί να μην τους αρέσει, μπορεί να είναι δύσκολο, να υπομένουν την κούραση, την ψυχική φθορά, τους κινδύνους, γιατί μόνο έτσι μπορούν να επιβιώσουν. Γι' αυτό αν τα καταφέρνουν να ζήσουν έτσι. Ναι, Κυριάκο. Ναι, και στην Ελλάδα, Κυριάκο, σταμάτα να βλέπεις ταινίες στο κινητό σου την ώρα που σου μιλάω. Κυριάκο, πρέπει να τους συναντήσεις, Ξέρεις κάτι, ρε Κυριάκο, γάματο. Άστο, πήγαινε για μπάνιο, δεν βγαίνει άκρη έτσι. Το καλύτερο όμως είναι ότι έχουν κάτσει και εξηγούν μετά αναλυτικά στον Πρωθυπουργό τις εργασιακές σχέσεις. Του λένε, Κυριάκο, είναι σαν τη σχέση σου με τη Μαρέβα. Μια χωρίζετε, μια τα φτιάχνετε, έχετε κάνει μπουρδέλο το ποθενές και με λίγα λόγια, it's complicated. Στη χώρα μας, του λένε, απασχολούνται στον κλάδο των ταχυμεταφορών, ταχυδιανομών, τροφίμων και εμπορευμάτων 4 ειδών εργαζόμενοι. Οι εργαζόμενοι που απασχολούνται με σήμανση εξαρτημένης εργασίας σε εμπορικές επιχειρήσεις, ταχυδρομεία, ταχυμεταφορές, επιχειρήσεις εστίας, καφέ κτλ. Οι εργαζόμενοι που απασχολούνται με αδήλωτη ή ημιδηλωμένη εργασία. Οι εργαζόμενοι που απασχολούνται με τίτλο κτήσης, οι εργαζόμενοι που απασχολούνται καθαρά ως ελεύθεροι επαγγελματίες. Για να κατανοήσουμε τι ακριβώς κρύβεται πίσω από την κίνηση αυτή της εταιρείας που κατέληξε σε αυτό το ωραιότατο φιάσκο, θα μιλήσουμε για το παράδειγμα της Uber, το οποίο είναι κρίσιμο και κεντρικό σε όλη αυτή την ιστορία για το συνολικό φαινόμενο της gig economy, της περιστασιακής απασχόλησης, που πολλές φορές περιγράφεται ως αυτό που είπαμε πριν, ουμπεροποίηση της εργασίας. Όπως καταλαβαίνετε τώρα, αυτή η λέξη δεν μπορεί να περιγράφει κάτι καλό. Δηλαδή, το πρώτο που θα σκεφτείς δεν είναι ένας επιστήμονας που λέει: ορίστε, εδώ είναι το εργαστήριο που γίνεται η ουμπεροποίηση των προϊόντων. Είναι κάτι πιο κοντά σε ένα γιατρό που λέει ότι αν δεν γίνει άμεσα το χειρουργείο, μπορεί ο οργανισμός να ξεκινήσει την ουμπεροποίηση του ιστού που έχει προσβληθεί. Καταλάβατε, είναι πολύ απειλητικό. Να προσπαθήσουμε όμως να γίνουμε λίγο πιο συγκεκριμένοι, αν αυτό είναι δυνατόν. Η Uber ακολουθούσε αυτό το μοντέλο που λέει ότι βαφτίζεις το δούλο σου στην εργαζόμενο επιχειρηματία και απαλλάσσεσαι από όλες τις υποχρεώσεις της εργοδοσίας, όλη την προστασία που παρέχει ο νόμος, ακόμη και τις πιο στοιχειώδεις πλευρές της, όπως είναι το 8ωρο ή ασφάλιση. Στις 19 Φεβρουαρίου του 2021, το ανώτατο δικαστήριο στην Αγγλία αποφάσισε μετά από μια πενταετή δικαστική διαμάχη ότι οι εργαζόμενοι στην Uber είναι υπάλληλοι της εταιρείας και όχι αυτοαπασχολούμενοι. Δηλαδή, εννοούμε ότι 70.000 εργαζόμενοι θα δικαιούνται βασικό μισθό, επίδομα άδειας και σύνταξη. Μετά την έκδοση της απόφασης, η εταιρεία ανακοίνωσε ότι οι οδηγοί θα λαμβάνουν τον ελάχιστο μισθό. Αν αναρωτιέστε τώρα ποιος θα πληρώσει αυτή τη διαφορά, η εμπειρία δείχνει ότι σε αντίστοιχη απόφαση στην Καλιφόρνια ανέβηκαν οι τιμές και είναι πιθανό να συμβεί και εδώ το ίδιο. Αυτό είχε σχέση και με τον χρόνο εργασίας. Δηλαδή, αποφασίστηκε ότι εργάζονται για όσο χρόνο είναι συνδεδεμένοι και όχι μόνο όσο μεταφέρουν πελάτες. Αυτό είναι χρήσιμο, διότι το επόμενο βήμα θα είναι να δουλεύει στο ταμείο στο φούρνο και να μετράει ως χρόνος εργασίας μόνο όταν μπαίνει πελάτης. Κωνσταντίνε, λυπάμαι, αλλά σήμερα δεν δούλεψε αρκετά, δεν πούλησε αρκετές τυρόπιτες. Θα χρειαστεί να πληρώσει το ενίκιο όσο από τις χθεσινές σου οικονομίες. Ρε παιδιά, δεν δούλεψε γιατί οι τυρόπιτες είναι προπέρσινες. Έχουν τόσο καιρό εδώ μέσα, έχουμε συνηθίσει συναισθηματικά. Θα λυπηθώ άμα τις πουλήσω. Δεν δούλεψε γιατί άμα μπαίνει ο κόσμος πάνω να δει τις τυρόπιτες, είναι τόσοι μικροοργανισμοί επάνω που πιάνουν κουβέντα, βγάζουν γλώσσα. Έρχεται ο περάτης και νομίζει ότι πάνε να υιοθετήσει παιδί αντί να ψωνίζει τυρόπιτα. Όπως είπαμε και παραπάνω, το ζήτημα του υπολογισμού του χρόνου εργασίας αποσκοπεί ακριβώς στο να μετακυλεί στην πλάτη του εργαζόμενου τον νεκρό χρόνο της εργασίας. Να δούμε όμως πώς εξελίχθηκε αυτή η δικαστική διαμάχη στην Αγγλία. Οι δύο εργαζόμενοι της Uber που την πήγαν στο δικαστήριο το 2016 ήταν οι James Farrar και Yasin Aslam. Να δούμε λίγο αυτό το φοβερό τυπάκι. And you are famous or in some quarters infamous
Because you're the little guy that took on one of the biggest platform companies in the world, Uber, and decided to sue them because you didn't think they were treating you right. So after many years, congratulations, you and your co-plaintiffs just had a really exciting victory in the UK Supreme Court. And so, you know, we're really glad you're with us and you've got quite a story. So we want to just jump right into it. Yeah, so a big, big second Bama's congratulations on a very hard fought battle, my man. That was what, 6 years altogether? 7 years, I would say, 7 years. But I played a small role in it because don't forget, we had a lot of people in the process that supported us, including the lawyers, the drivers. And so it wasn't like we all, it was done collectively. So I wasn't able to do it on my own, even though it's my name at the top and I was one of the first claimants. But yeah, main thing is we managed to do it. Τι λέει δηλαδή όταν του λένε μπράβο? Ότι παρά το γεγονός ότι είναι το δικό του όνομα στην αγωγή, είναι ένας συλλογικός αγώνας. Γιατί την ώρα που οι άλλοι κερδίζουν δεκάδες εκατομμύρια και προσπαθούν να στύψουν τον οδηγό για ακόμη μεγαλύτερο κέρδος, αυτός λέει δεν έκανε τίποτα σπουδαίο, η αξία βρίσκεται στον συλλογικό αγώνα. Μετά όμως, ανεβάζει στο κανάλι του στο YouTube την ανακοίνωση της απόφασης τα ουρντού από την πακιστανική τηλεόραση. ड्राइवर यासीन असलम और जेम्स फरार के हक में एम्प्लॉयमेंट अपील ट्रिब्यूनल के फैसले को बरकरार रखा है इस फैसले में ऊबर्स के ड्राइवर्स को सेल्फ एम्प्लॉयड की बजाय वर्कर तस्लीम किया गया था जिसके तहत ड्राइवर को कम से कम तनख्वाह और सालाना तातीलात का हक मिलता है कोर्ट ऑफ अपील के फैसले के बाद साबिक ड्राइवर यासीन असलम और इनकी वुकला टीम की रुकन रैचल मैक्सिन ने फैसले को शानदार करार दिया और इस तवक्को का इजहार किया कि ऊबर कानून का एहतराम करते हुए वर्कर को इनका हक देगी UK, I mean, we have Uber drivers suffering in Pakistan. It's the same story all over. And I think what Uber needs to do is obey the ruling and they need to do a lot more to respect the workers. Γιατί κατέληξε σε αυτή την απόφαση? Το δικαστήριο έλαβε υπόψη μια σειρά από παραμέτρους, όπως ότι η εταιρεία πρώτον αποφάσιζε το αντίτιμο, που σημαίνει ότι αποφάσιζε το κέρδος των οδηγών. Δεύτερον, συνέτασε το συμβόλαιο για το οποίο οι οδηγοί δεν είχαν λόγο. Τρίτον, η εταιρεία είχε το δικαίωμα να επιβάλλει ποινές στους οδηγούς αν αρνούνταν πολλές διαδρομές. Τέταρτον, η εταιρεία παρακολουθεί την αξιολόγηση των οδηγών και έχει το δικαίωμα να τερματίσει τη συνεργασία αν δεν βελτιωθεί η αξιολόγηση. Με δεδομένα τα παραπάνω, φαίνεται ότι ο μόνος τρόπος να αυξήσουν τα κέρδη τους οι οδηγοί ήταν να δουλεύουν περισσότερο. Αυτός ο τύπος εργασίας είναι χαρακτηριστικός μιας εποχής πλήρους εργασιακής επισφάλειας, που επιδεινώνεται πολύ περισσότερο την εποχή της πανδημίας. Στην Αγγλία οι θάνατοι από COVID είναι τριπλάσιοι στους οδηγούς από ό,τι στο γενικό πληθυσμό. Όταν αρρωστήσουν μπορούν απλώς να βρεθούν στο δρόμο, όπως συνέβη στη διαβόητη περίπτωση του Ρατζέσ στη Μεγάλη Βρετανία. Αυτό σημαίνει ότι την ώρα που τα αφεντικά αυτά πουλάνε καινοτομία και 21ο αιώνα, ο τρόπος με τον οποίο βγαίνει το κερδάκι είναι ο κλασικός του 19ου αιώνα. Έχει εργαζόμενους που απεργούν διεκδικώντας κατώτατο μισθό, δώρο Χριστουγέννων και ασφάλιση. Στην αντίστοιχη περίπτωση της εταιρείας Deliveroo, καταγγέλνουν ότι εργαζόμενοι που δουλεύουν 60 ώρες την εβδομάδα δεν καταφέρνουν να φτάσουν τον κατώτατο μισθό. Το παράδειγμα της Uber είναι για αυτούς η αρχή για έναν αγώνα για τις πιο στοιχειώδεις εργατικές διεκδικήσεις. Εν τω μεταξύ, η εμπειρία των ερευνών στο εξωτερικό δείχνει ότι παρά τα δώρα που δίνουν οι πλατφόρμες αυτές, όταν παραγγέλνεις τόσο συχνά που δεν μπορείς να τηγανίσεις ένα αυγόρε στο σπίτι σου αχαήρευτε, η τιμή μπορεί να φτάσει μέχρι και το 44% ακριβότερα. Σε σχέση με μια παραγγελία ευθέως από το ίδιο το εστιατόριο. Έτσι, αυτό που χρειάζεται σε αυτές τις περιπτώσεις είναι καλή επικοινωνία. Αυτά που μας ενδιαφέρουν και εμάς εδώ στην Ανασκόπηση, που είμαστε άνθρωποι της επικοινωνίας. Να, σε αυτό το tweet, ο CEO της Uber μοίραζε φαγητό για λίγο και του φάνηκε πολύ ωραίο. Λέει ότι δούλεψε μια μέρα και του φάνηκε πολύ ωραία εμπειρία και είπε μετά στους New York Times σε συνέντευξη ότι παραλίγο να σκοτωθώ. Μόνο που το δικό μας σωματείο εξηγεί ότι έχουν σχεδόν ένα νεκρό το μήνα από ατυχήματα. Δηλαδή, πας και λες για πλάκα κάτι το οποίο είναι πραγματικός επαγγελματικός κίνδυνος για μια κατηγορία ανθρώπων που υποφέρουν από αυτό. Δηλαδή, πας κοντά σε πυροτεχνουργό που είναι επάγγελμα χωρίς συνταξιούχους και του λες μαλάκα κομμάτια είμαι σήμερα. Βγάζει ο CEO της Uber 12 εκατομμύρια δολάρια το χρόνο, αλλά μετά μπαίνει και σε ένα μάξι να κάνει ότι δουλεύει γιατί είναι πολύ cool. Hello, come on in. How's it going? Start. There you go. How does it feel to be in the Uber driver's seat? It feels good. So this is my first time driving in San Francisco. So that's wigging me out a little bit. Εντάξει,
Σε εμάς ο μόνος που έχει προϋπηρεσία μάχημη στον κλάδο αυτόν είναι ο Σαμαράς που ασχολείται με τις πίτσες. Μέχρι τα 26 μου είχα ανοίξει για 2 χρόνια στην Αμερική μια πιτσαρία με ένα φίλο μου η οποία έσκησε. Γιατί μιλάτε σε όρους πιάτσας. Να επιστρέψουμε όμως στους συναδέλφους του Σαμαρά, τους τροφοδιανομής. Η πορεία της Παρασκευής είχε κάτι συγκινητικό. Γιατί για πρώτη φορά μετά από πάρα πολύ καιρό υπήρχε αυτή η διάχυτη αίσθηση ότι κάτι μπορεί να γίνει. Ή όπως είπε ένας εκπρόσωπος του Συνδικάτου των Εργαζομένων, να χαμογελάσει λίγο το χιλάκι μας. Υπήρξε μια ωραία κίνηση αλληλεγγύης από τουρκαλάδες συντρόφους που παριστάνουν ότι συμπαραστέκονται, παιδιά, αλλά σε λίγο θα στέλνουν πάλι ανήλικα στον Εύρο να μας πάρουν την πατρίδα μας. Γράφανε όμως πονηρά. Οι εργαζόμενοι της eFood στην Ελλάδα δεν είστε μόνοι. Στην Τουρκία, οι εργαζόμενοι της Delivery Hero, που είναι η μητρική εταιρεία της eFood, στην εταιρεία Yemek Sepeti. Ποιος ξέρει τώρα πώς προφέρεται αυτό, και το συνδικάτο μας, χαιρετίζουμε τον αγώνα σας για αξιοπρεπή μισθό και συνθήκες εργασίας που να σέβονται την ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Οι οργανωμένοι εργαζόμενοι των eFood και Yemek Sepeti είναι ανίκητοι. Είμαστε εργάτες, έχουμε το δίκαιο, θα νικήσουμε. Οι ενωμένοι εργαζόμενοι θα νικήσουν το κεφάλαιο. Μα τι ωραία, τι ωραία. Με άλλα λόγια, η περιγραφή του αυτοαπασχολούμενου πόρο απέχει από κάποιον που ελεύθερα διαχειρίζεται το χρόνο του και την εργασία του. Είναι μια υποχώρηση σε συνθήκες εργασίας χωρίς ασφάλιση, οκτάωρο, δώρα. Είναι αυτό που λέμε γαλερίτσα. Εμείς θα συνεχίσουμε να παρακολουθούμε και να στηρίζουμε τις δράσεις των σωματείων μέχρι να ικανοποιηθούν όλα τα αιτήματά τους. Αυτός είναι ο δρόμος για όλους τους εργαζόμενους της χώρας. Γιατί υπάρχουν χιλιάδες εργαζόμενοι σε όλη την Ελλάδα που δουλεύουν με τέτοιες συμβάσεις, σε ξενοδοχεία, σε εργοστάσια, μέσα σε δουλεμπορικά γραφεία. Οργάνωση παντού για να έρθουν τα πάνω κάτω. Τι άλλο ζητάτε τώρα από τον Υπουργό? Τώρα μένει να λύσουμε και τα υπόλοιπα αιτήματά μας που αφορούν τα βαρέα διγυνά αίσθημα, που αφορά να μην εφαρμοστεί πουθενά το συνεργατικό μοντέλο σε καμία εταιρεία, να έχουμε εργασιακά και ασφαλιστικά δικαιώματα με πλήρη απασχόληση σε όλες τις εταιρείες και όχι μόνο στην eFood. Θα θέλαμε να ευχηθούμε με όλη μας την καρδιά καλή επιτυχία στον αγώνα των Τελιβεράδων και να τους πούμε ότι νιώσαμε όλοι πάρα πολύ υπερήφανοι για την επιτυχία σας μέχρι τώρα. Και είναι πολύ ωραία, γιατί την ώρα που ο άλλος νιώθει τόσο παντοδύναμος ώστε να επιτεθεί σε κάποιον που είναι ήδη σε τόσο δύσκολη θέση, είναι σημαντικό ότι υπάρχει κόσμος που βλέπει και στηρίζει το δίκαιο. Είχαμε πολλά χρόνια να δούμε μια τέτοια επιτυχία. Οπότε ελπίζουμε να μην παρεξηγήσετε αν δείτε ότι γράψαμε ένα μικρό τραγούδι, τον ύμνο στον τροφοδιανομέα, σε στίχους και μουσική του τροβαδούρου των Τελιβεράδων, του Σπύρου Γραμμένου. Πάτα και κόρτα και κόρτα! Σε θέλουνε στο δρόμο, σε θέλουνε freelancer. Το hashtag όμως μίλησε και κάναν όλοι cancer. Το hashtag όμως μίλησε και κάναν όλοι cancel. Με ένα αστεράκι και delete αλλάζει όλη φάση. Κοίτα να δεις η αντίδραση πως έφτιαξε τη δράση. Κοίτα να δεις η αντίδραση πως έφτιαξε τη δράση. Χωρίς εσένα στο μαχή θα πεινά. Το eFood δεν μπορεί χωρίς Delivera. Χωρίς εσένα